Θεοδώρα, η κατάσταση είναι κρίσιμη. Οι στασιαστές πλησιάζουν και σκέφτομαι να εγκαταλείψω το θρόνο. Δεν μπορώ να αντέξω αυτή την πίεση. Βασιλιά μου, σε παρακαλώ μην το κάνεις. Όποιος γεννήθηκε, αναπόφευκτα θα πεθάνει. Αλλά για σένα, ως βασιλιά, η φυγή είναι αδικαιολόγητη. Τι άλλο να κάνω? Μπορούμε να φύγουμε μακριά. Έχουμε πλοία και χρήματα. Θα σωθούμε. Όχι, σκέψου το καλά. Εάν επιλέξεις τη φυγή, μήπως στο μέλλον θα μετανιώσεις που δεν έμεινες εδώ. Εγώ δεν μπορώ να ζήσω χωρίς την Πορφύρα. Δεν θέλω να φτάσω στη μέρα που δεν θα με αποκαλούν βασίλισσα. Μπορείς να έχεις δίκιο. Αλλά η ζωή μου κινδυνεύει. Καλύτερα να πεθάνεις ως βασιλιάς παρά να ζήσεις ως φυγάς. Θυμήσου τον παλιό λόγο. Είναι καλό να πεθαίνει κανείς βασιλιάς. Η καρδιά σου είναι γεμάτη θάρρος. Ίσως έχεις δίκιο. Πρέπει να σταθούμε μαζί. Ακριβώς. Αν πολεμήσουμε τώρα, οι άνθρωποι θα μας θυμούνται για πάντα. Είμαστε γραμμένοι στην ιστορία. Αχ, λοιπόν, ας προετοιμαστούμε. Θα δείξουμε σε όλους ότι δεν φοβόμαστε. Μαζί θα νικήσουμε ή μαζί θα πέσουμε. Αυτό είναι το πεπρωμένο μας.